Είχε έρθει ο Κονδύλης και πίνανε κάθε βράδυ το ούζο τους με τον πατέρα μου αυτοί. Και μια μέρα εκεί που καθότανε, πάει ένας στρατιώτης και λέει στον Κονδύλη ότι κατεβαίνουν 20 παιδιά με αιχμάλωτοι Τούρκοι μέσα στον Ντερέ. Ντερέ θα πει Ξεροπόταμος. Και κατέβηκε ο Κονδύλης και τα κόψε όλα. Και τότε ο πατέρας μου θύμωσε πάρα πολύ. Του λέει, αυτό που έκανες, τι θα κάνουν τότε οι Τούρκοι στα δικά μας τα παιδιά? Και όταν έγινε αντιβασιλέας εδώ ο Κονδύλης, του είπε, μπαμπά, θα πας να τον συγχαρείς? Και μου είπε, θα πάω να τον φτύσω. Γυμνάσιο μόνο για τα αγόρια, για τα κορίτσια δεν είχε γυμνάσιο. Μας παίρνανε κάτω στο υπόγειο, τη μεγάλη τάξη, την πέμπτη τάξη, και μας βαθαίνανε κρυφά, γιατί ήταν το κονάκι κοντά, σαν τη σπίθα κρυμμένη στη στάχτη. Το ξέρετε αυτό, μας δένανε τους χαιρετισμούς, μας είπανε τη σημαία, ότι η σημαία η ελληνική θα πει ελευθερία ή θάνατος, οι γραμμές, που αυτά όταν ήρθαν εδώ δεν τα ξέρανε τα παιδιά του σχολείου. Για να φοβερίζουν τους Τούρκους, σεκόταν ο ένας και έλεγε να σου τρυπήσω το φέση με το λιβόρβερο. Το λιβόρβερο ήταν το... ναι. Στεκότανε και όλος του τρυπούσε το φέση. Ο πατέρας μου έκοβε σίκο από τη σικιά με τον πιστόλι. Αυτά τα κάνανε για επίδειξη για τους Τούρκους. Η μητέρα μου κρατούσε το μωρό και περνούσε ένας αξιωματικός μετάλογο, Έλληνας, στην οπισθοχώρηση. Και τον ρωτάει, του λέει, τι πρέπει να κάνουμε, να μείνουμε, να φύγουμε? Λέει, τι να σας πω, και να μείνετε σας λυπάμαι και να φύγετε πάλι σας λυπάμαι. Και τότε πήγε η μαμά μου και είπε στον πατέρα μου, να τα μαζέψουμε να φύγουμε. Ο Στεργιάδης ήταν ο αρμοστής εκεί. Πήρε το προσωπικό του και έφυγε χωρίς να πει στον κόσμο φύγετε, χωρίς να σταθεί να παραδώσει, πήγε και έφυγε. Εμείς φύγαμε, πήγαμε στη Σμύρνη στο θείο και την άλλη μέρα μπαίνει η φωτιά στη Σμύρνη και πρέπει να φύγουμε από εκεί που είμαστε για να πηγαίνουμε προς τα έξω, προς το νεκροταφείο δηλαδή. Απ' τη μια είχαμε τους Τούρκους, απ' την άλλη είχαμε τη θάλασσα και πίσω μας τη φωτιά. Ακούαμε μόνο τα βήματα των αλόγων, τα είχαν αφήσει έτσι και ήταν μια τρομερή νύχτα, ακυβέρνητη η νύχτα, πώς να σας πω, τρομερή νύχτα. Κλαίγανε και οι μεγάλοι και οι μικροί. Ξημερώματα πηγαίνουμε προς το νεκροταφείο. Κόσμος, όχι αστεία, κόσμος. Μπήκαμε μες στο νεκροταφείο, εκεί μπήκε ο στρατός μέσα και τους δώσανε αφιόνι, το λέγανε τότε αυτό. Παίρνανε γυναίκες γριές, μεγάλες, τις κακοποιούσανε, πολλές πεθαίνανε. Εμένα ο πατέρας μου άνοιξε ένα τάφο και με τη μαμά μου μας έβαλε μέσα εκεί. Γιατί τα μικρά τα κράτησε. Έκανα 2 ώρες μείναμε μέσα εκεί, ξημέρωσε και έπρεπε να φύγουμε πια για τη θάλασσα. Φεύγοντας για τη θάλασσα, ήταν τα καράβια αυτά τα γαλλικά εκεί που περιμένανε και πηγαίνανε πολλά παιδιά να μπουν μέσα, κολυμπώντας το καράβι να μπουν μέσα, τους κόβανε τα χέρια οι Γάλλοι ή τους σπρώχνανε και τους πνίγανε. Όταν πήγαμε στην Πλοκιμαία, τα καράβια φορτώνανε και φεύγανε. Φεύγει ο πατέρας μου να πάει στο Βουτζά με το τρένο να πάρει λεφτά. Μόλις βγήκε από το Βουτζά, τον βλέπει ένας Τούρκος που τον είχε εξυπηρετήσει και του λέει, πού πας μες στη φωτιά, φραγκάκι? Του βάζει μια ζακέτα εβραϊκά, του βάζει και ένα λερωμένο φέση, του κόβει και τα παπούτσια του στα 4 και του τα λασπώνει και τον εβάζει μες στο τρένο και ήρθε και μας βρήκε, δεν πρόλαβε να πάει σπίτι.
Εν τέλει ήρθε και μπήκαμε με το τελευταίο καράβι και πήγαμε στη Χίο. Εκεί μείναμε 2 βράδια μες στο πάρκο. Ύστερα μας μοιράσανε στις εκκλησίες. Επειδή η μητέρα μας πήρε μια σκάφη και μας έπλαινε, λέγανε ότι οι ζημιές είμαστε πρόστιχες. Παστρικές ήταν πόρνες μόνο. Έπειτα όμως η Χίος μας αγκάλιασε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά.